Λοιπόν, Γιάννη μου, χαίρομαι ιδιαίτερα που σε βρίσκω εδώ στην Κύπρο, γιατί πραγματικά είσαι από τους ανθρώπους που ήθελα πάρα πολύ να γνωρίσω από κοντά. Σε ευχαριστώ πολύ, Άννα μου. Και εγώ χαίρομαι που σε γνωρίζω. Εδώ βρίσκεσαι για το Διεθνές Φεστιβάλ και θέλω να μου πεις και για τη δική σου την ταινία. Κοίτα, αγαπητό λόγο, είμαι χαρούμενος γιατί φέτος είμαι στην Κριτική Επιτροπή του φεστιβάλ. Πέρσι τέτοιο καιρό ξεκίναγε η ταινία μου «Η Άβυσσος», η οποία κέρδισε τη Χρυσή Αφροδίτη στη σκηνοθεσία και στο πρώτο αντρικό, ο Σταύρος Παρχαρίδης. Και είναι μεγάλη μου τιμή να παρευρίσκομαι εδώ. Ένα χρόνο ή λιγότερο από ένα χρόνο, η ταινία ακόμα ταξιδεύει. 53 τα βραβεία σε όλο τον κόσμο και συνεχίζουμε. Τώρα έτσι μιλάμε για διάφορα project και έχεις δοκιμαστεί και στην παρουσίαση και κατά καιρούς σας κάνουν και με τη Μαρία διάφορες προτάσεις, αλλά θυμάμαι μια συνέντευξη που είχε πει η Μαρία ότι επειδή είναι στις αρχικές συζητήσεις μένει εκεί και δεν το συνεχίζει. Είχατε έτσι κάποιο project πρόσφατα που σας έλεγαν κάντε το μαζί, δεν θα μείνουμε στις αρχικές συζητήσεις και θα το προχωρήσουμε? Οτιδήποτε συζητιέται στο τραπέζι και μένει στο τραπέζι δεν είναι πρόταση. Σαν σκέψεις θα μπορούσα να σου πω πολλά πράγματα αν τυχόν, παραδείγματος χάρη, είχαμε συμφωνήσει, είχαμε υπογράψει για κάτι. Οτιδήποτε συζητάς όμως, εντάξει, δεν σημαίνει ότι πρέπει να το κάνεις ή θα το κάνεις. Είχες έτσι πάρει εσύ κάποιο project σε κάποιο κανάλι και να σου το απορρίψουν και στη συνέχεια να το δεις να παίρνει σάρκα και οστά με άλλους παρουσιαστές? Όχι, γιατί δεν με ενδιαφέρει η παρουσίαση. Ποτέ. Δεν... Το έχεις όμως ήδη κάνει την παρουσίαση. Κοίτα να δεις. Το 2010-2011 παρουσίασα την Παταγωνία, ένα υπέροχο project στην Αργεντινή, στην Παταγωνία. Φτάσαμε μέχρι το Βόρειο Πόλο. Έχω παρουσιάσει πρωινό, έχω κάνει... Ναι, εντάξει, οκ, είναι πράγματα όμως τα οποία ήταν πάνω μου ουσιαστικά και ήταν πράγματα τα οποία τη συγκεκριμένη στιγμή θεωρούσα ότι μπορώ και γουστάρω να τα κάνω. Καταλαβες. Τώρα, ιδίως εσείς έχουν περάσει 27 χρόνια. 27 χρόνια στο χώρο, η δουλειά μου είναι ηθοποιός. Και τα τελευταία 10 χρόνια σκηνοθετώ αρκετά και θέατρο και κινηματογράφο. Υπήρχε κάποιο project που να ήσουν μέσα, είτε ως ηθοποιός είτε ως σκηνοθέτης, που να ήθελες να αποσυρθείς, αλλά για το χύψη λόγο δεν μπορούσες? Όχι. Όπου δεν ήθελα να είμαι, έχω φύγει ήδη. Απλό το πράγμα. Και έχει συμβεί αυτό στο παρελθόν. Ναι, όπου δεν ήθελα να είμαι και θεωρώ ότι έκανα λάθος, που είναι πολύ λίγες ελάχιστες οι δουλειές αυτές, έχω φύγει. Δεν φοβήθηκες ότι θα χαλάσουν φιλίες ή διαπροσωπικές σχέσεις με κάποιους? Όχι. Τα αγαθά, λέει κάποιος παλιός, κόπης κτώνται και μέσα σε ένα δευτερόλεπτο μπορεί να γκρεμιστούν. Ο πολιτικός στίβος πώς προέκυψε? Διότι ξέρεις και πολλές φορές ο κόσμος κατηγορεί τους ηθοποιούς ότι πάνε να μπλέξουν τον πολιτικό στίβο και ότι θα βγουν διότι είναι celebrities, ας πούμε, είναι επώνυμοι, άρα έχουν ήδη την ψήφο εμπιστοσύνη. Άρα για τις δημοτικές εκλογές στη Νέα Φιλαδέλφια. Πολύ ωραία ερώτηση. Αυτή είναι ωραία ερώτηση. Δεν είναι? Και μια ωραία απάντηση. Η τοπική αυτοδιοίκηση δεν θα πρέπει να είναι πολιτική. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει να κάνει με τους ανθρώπους που μένουν σε ένα πολύ συγκεκριμένο χώρο, σε μια πολύ συγκεκριμένη κοινότητα και μπορούν να βοηθήσουν με πολλούς τρόπους, ο καθένας στην ειδικότητά του, να βοηθήσει την κοινότητα, την τοπική αυτοδιοίκηση, να πάει, λέω, ένα βηματάκι πιο μπροστά. Δυστυχώς, λέω, αρκετοί έχουν κάνει τοπική αυτοδιοίκηση πολιτική, έχουν εμπλέξει την πολιτική. Εγώ απέχω από αυτό. Μου έγινε μια πρόταση από τον Γιάννη τον Βούρο, τον οποίο ο Γιάννης, ακόμα δήμαρχος της Νέας Φιλαδέλφειας και Χαλκιδόνας, μου έκανε μια πρόταση. Συζητήσαμε τι θα μπορούσα να προσφέρω, γιατί έχω μεγαλώσει συγκεκριμένα και στη Νέα Φιλαδέλφεια και δεν είναι μόνο η ομάδα μου, έτσι. Λοιπόν, ο κόσμος με τίμησε με την ψήφο του. Νιώθω ευγνώμων σε αυτό και γιατί με τίμησε από τους πρώτους στη λίστα
Και ακόμα και σαν, παραδείγματος χάρη, αντιπολίτευση, σαν κάποιον ο οποίος δεν μπορεί να εφαρμόσει ή να ψηφίσει και να εισακουστεί αυτό το οποίο πρέπει, θα βοηθήσω όσο μπορώ την κοινότητα, γιατί νιώθω ευγνώμων απέναντι σε όλο αυτόν τον κόσμο που με εμπιστεύτηκε. Θέλω όμως τώρα να σε πάρω και λίγο σε πιο προσωπικό μονοπάτι. Αφού είσαστε 16,5 με 17 χρόνια μαζί και η σχέση σας, επειδή έχω διαβάσει, βασίζεται στην ειλικρίνεια. Υπήρξαν στιγμές δηλαδή, που να μπουν τρίτα άτομα μέσα στη σχέση και να υπήρχε έτσι μια μικρή εστορογμή. Πώς το σώσατε όλο αυτό, γιατί είναι πολλά τα χρόνια. Θυμάμαι και μια δήλωση που είχες κάνει ότι ήσασταν στο εμπορικό κέντρο και είχαν σκουντίξει ας πούμε, τη Μαρία για να έρθουν να σου μιλήσουν ή τέτοια πράγματα. Εντάξει, είμαστε ένα απλό ζευγάρι, όπως όλα τα ζευγάρια τα οποία υπάρχουν δίπλα μας. Και θα γελάσουμε και θα τσακωθούμε και θα έχουμε και τις τραβές μας, θα έχουμε και τις καλές μας. Εμείς αυτό που κοιτάμε ουσιαστικά, το πρώτο πράγμα που κοιτάξαμε και κοιτάμε στη ζωή μας είναι η οικογένειά μας, είναι το παιδί μας, είναι η πρώτη μας προτεραιότητα. Και αμέσως μετά έρχονται όλα τα υπόλοιπα. Προφανώς και τρίτα, τέταρτα άτομα δεν επιτρέπουν να μπουν. Καταλαβες. Κάνουμε και μια δουλειά στην οποία και θα μας σχολιάσουν και θα μας πούνε οτιδήποτε, και θα πούνε και το μακρύ τους και το κοντό τους και το ψηλό τους. Καταλαβαίνεις ότι είναι λίγο περίεργο, αλλά όχι, έχουμε αντέξει νομίζω. Έχεις νευριάσει με κάποιο έτσι πρόσφατο δημοσίευμα που να ήταν και αναλύθες, δηλαδή τώρα γιατί το γράφουν αυτό, αφού δεν ισχύει. Τώρα επειδή είδα μια φωτογραφία που εγώ μπορεί να ήμουν κατσουφιασμένος ας πούμε και ήταν δίπλα μου η Μαρία εκεί και να έβγαλαν συμπέρασμα ότι κάτι συμβαίνει στη σχέση. Όχι, όταν αφορά τη σχέση μας ξέρουμε πολύ καλά τι συμβαίνει μεταξύ μας. Αν έχω νευριάσει τώρα σε ό,τι αφορά δημοσιεύματα, εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλοί που κάνουν εκεί την δημοσιογραφία. Δεν είναι λίγοι. Και πολύ περισσότερο πέρσι, δηλαδή, παραδείγματος χάρη που η Μαρία ήταν και στο πρωινό και με όλη την συνέχεια που η Μαρία έφυγε και αυτό. Εντάξει, εμένα δεν τους βλέπω, δεν τους ακούω. Τι να σου πω τώρα. Δεν ξέρω, όσο εγωιστικό κι αν φαίνεται, δεν με αφορά. Με αφορά η καλή δημοσιογραφία. Είχε συζήτηση με τη Μαρία τότε με το πρωινό, έτσι, που είχε κάποιες σκέψεις για το αν θα φύγει ή να μείνει. Τι της είχες πει, δηλαδή όταν έφυγε της είπες καλά έκανες, δεν πήρας ή δεν ασχολείσαι με τα δικά της? Προφανώς και ξέρω τι ήθελε να κάνει η Μαρία. Αλλά οι αποφάσεις της Μαρίας είναι πάντα δικές της αποφάσεις. Εγώ δεν είμαι σε φάση... πρέπει να είμαι δίκαιος και με τη Μαρία και με μένα και με τον εαυτό μου ότι τις αποφάσεις παίρνουμε μόνοι μας. Γενικά την ευθύνη την έχουμε μόνοι μας. Εγώ αυτό που θέλω είναι η Μαρία να είναι ευτυχισμένη. Η Μαρία δεν ήταν ευτυχισμένη. Θέλω να μου πεις έτσι ποιο είναι το μότο ζωής που κρατάς εδώ και χρόνια και το έχεις δει ότι και μέσα από τις διαπροσωπικές σου σχέσεις αυτό στέκει τελικά. Κοίτα, το μότο της ζωής μου είναι ειλικρίνεια και αγάπη. Τίποτα άλλο. Όσο είσαι ειλικρινής και με τον εαυτό σου και με τους άλλους και όσο δίνεις προτεραιότητα στους δικούς σου ανθρώπους για να μπορείς να είσαι ευτυχισμένος, νομίζω ότι τίποτα άλλο δεν έχει σημασία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία και όχι 53 βραβεία. Εγώ θα σου δώσω όλα τα βραβεία του κόσμου. Είσαι υπέροχη. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.